Αχ, Παναγίτσα μου. Να μπίνετε. Καλά, Λούι μου, καλά. Καλά, δόξα τω Θεώ. Είμαστε στον αέρα όμως, Έτσι, να πάμε να κάτσουμε. Αν δεν πρόβα. Από θέλεις. Όχι. Με τα παιδιά από εκεί. Δεν είμαστε για πρόβες. Λοιπόν, περίμενε. Με για Αντώνιο το στούντιο. Ευχαριστούμε, πώς Απλώς ήρθατε. θέλω να δω αν είναι πραγματικά τα βιβλία σου. Πραγματικά πρέπει να σας πω ότι μπήκε πριν λίγες μέρες μέσα στο στούντιο και έκλεβε τα μήλα. Έχεις τα? Έχω τα. Θέλω να σου πω κάτι. Ναι. Ήμουν σίγουρος ότι δεν θα το αλλάσεις το. Γι' αυτό έκανα μια φορά και βάλω πίσω. Ρε, σοβαρά. Ναι, και θέλω να δω αν όντως ισχύει. Άρα στα γιατί. Θέλω να κάνω ένα τεστ να δω αν όντως ήταν να το πεινώ και όσα μου οι άλλοι όχι, αποκλείεται να τζαμε, να τζαμε το μήλα. Συγγνώμη, είναι ένα λεπτάκι, Απλώς να γιατί... πιάσει η κάμερα διότι είναι τώρα, στο που... Που εμαύρισε γύρω-γύρω. Ναι, αλλά Λουί μου, εδάκασες το και γύρισες το ανάποδα. Ναι ρε, Πού να ξέρω ότι είσαι τόσο... Καλά, να αλλάσεις τα μήλα σου. Και βάλες το, Να ψημίζεις εσύ. Και βάλες το, αφού έβαλες το έτσι, πού να το δω. Είναι ότι γύρισες το που ήταν ανάποδα και αφήσεις το έτσι. Σαν χαρέ τα μπισκότα σου. Και τα μπισκότα καμμένα ουλά. Πάμε να πάρουμε τη θέση μας στον καναπέ. Εδώ, ο ένας από εδώ, άλλος από εκεί. Κάθεσαι εκεί στη μέση. Εδώ στη μέση.